Εάν χρησιμοποιείτε ένα επιτραπέζιο ή φορητό υπολογιστή, πρέπει να ξέρετε ότι η συντήρησή του είναι απαραίτητη. Αφιερώστε λίγα λεπτά κάθε εβδομάδα ή κάθε μήνα και κάντε κάποια πραγματάκια που θα βοηθήσουν τον υπολογιστή σας να λειτουργεί πιο ομαλά για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Νούμερο 1. Ενημερώστε τακτικά το λογισμικό σας. Ενημερώνετε τακτικά το λειτουργικό σας σύστημα, το πρόγραμμα περιήγησης και τις εφαρμογές που χρησιμοποιείτε. Πολλές φορές, οι ενημερώσεις γίνονται αυτόματα, αλλά είναι καλό να ελέγχετε αν τρέχετε την πιο πρόσφατη έκδοση. Με τις ενημερώσεις, διασφαλίζετε ότι ο υπολογιστής σας παραμένει ασφαλής από ευπάθειες και ότι αποκτά όλες τις νέες δυνατότητες που κυκλοφορούν οι προμηθευτές. Μην παραμελείτε και μικρότερες ενημερώσεις όπως graphics drivers. Νούμερο 2. Διαγράψτε περιττά αρχεία. Ο υπολογιστής σας λειτουργεί πολύ πιο γρήγορα όταν υπάρχει αρκετός διαθέσιμος αποθηκευτικός χώρος. Επομένως, φροντίστε να διαγράφετε αρχεία που δεν χρειάζεστε πια, συμπεριλαμβανομένων των λήψεων από το διαδίκτυο. Νούμερο 3. Διαγράψτε τις εφαρμογές που δεν χρησιμοποιείτε. Η εκαθάριση εφαρμογών που δεν χρησιμοποιείτε είναι απαραίτητη, αφού αυτές οι εφαρμογές καταλαμβάνουν άσκοπα αποθηκευτικό χώρο και εμποδίζουν τον υπολογιστή να λειτουργήσει ομαλά. Βρείτε τις εγκατεστημένες εφαρμογές στον υπολογιστή και αφαιρέστε αυτές που δεν χρειάζεστε πια. Νούμερο 4. Καθαρίστε το hardware. Είτε πρόκειται για σκόνη στους ανεμιστήρες, είτε για ψίχουλα στο πληκτρολόγιο. Ένας βρώμικος υπολογιστής δεν λειτουργεί τόσο αποτελεσματικά. Μία φορά το μήνα, καθαρίστε τον υπολογιστή σας προσεκτικά, ώστε να απομακρύνετε σκόνη και άλλες βρωμιές. Νούμερο 5. Φροντίστε τον browser σας. Το πρόγραμμα περιήγησης δεν θα μπορούσε να λείπει από τη συντήρηση του υπολογιστή. Φροντίστε να το διατηρείτε ενημερωμένο και διαγράψτε την προσωρινή μνήμη. Επιπλέον, ελέγξτε τις επεκτάσεις και κρατήστε αυτές που χρησιμοποιείτε πραγματικά και που εμπιστεύεστε απόλυτα. Νούμερο 6. Εκτελέστε έναν έλεγχο για τη διασφάλιση του απορρίτου. Αν σας ενδιαφέρει το απόρριτο και η ασφάλεια των δεδομένων σας, κάντε έναν έλεγχο στα δικαιώματα που έχουν οι εφαρμογές σας. Δώστε ιδιαίτερη προσοχή στα προγράμματα που έχουν πρόσβαση στην κάμερα, το μικρόφωνο και την τοποθεσία σας. Νούμερο 7. Δημιουργήστε αντίγραφα ασφαλείας των αρχείων σας. Δημιουργήστε αντίγραφα ασφαλείας των αρχείων σας, ώστε αν συμβεί κάτι στον υπολογιστή σας, να έχετε πρόσβαση στα δεδομένα σας. Αυτή η διαδικασία πρέπει να γίνεται τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα. Ακολουθήστε τη μέθοδο 3-2-1. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να διατηρείτε 3 αντίγραφα των δεδομένων σας σε 2 διαφορετικά μέσα, ένα εκ των οποίων είναι εκτός σύνδεσης. Κάνοντας τα παραπάνω, μπορείτε να βελτιώσετε την απόδοση του υπολογιστή, το οποίο σημαίνει πιο αποτελεσματική και γρήγορη λειτουργία. Επιπλέον, η τακτική συντήρηση μπορεί να παρατείνει τη διάρκεια ζωής του υπολογιστή. Με την εξάλειψη των προβλημάτων, πριν αυτά επιδεινωθούν, μπορεί να αποφευχθεί η πρόωρη ανάγκη αντικατάστασης του εξοπλισμού. Τέλος, κάποια από τα παραπάνω βήματα, όπως η ενημέρωση των συστημάτων, μπορεί να βοηθήσει στην προστασία από ιούς και άλλο επιβλαβές λογισμικό.